Γεια σας παιδιά, είμαστε στο Greece Challenge, από εδώ η Έλσα και ο Δημήτρης. Γεια σας. Και σήμερα είναι άγνωστος ποιος είναι ο κάμεραμαν, δεν σας το λέμε. Κάμεραμαν, έλα λίγο πιο μπροστά, να φαίνεται τα όμορφα πρόσωπα μας. Και σήμερα είναι το προκλήσεις Νούμερο 2, Extreme Edition. Και για να σας πούμε, αυτοί οι δύο διάλεξαν, ο κάμεραμαν και η Έλσα διάλεξαν τι θα κάνουμε. Δεν έχουμε ιδέα, μας είπαν μόνο ένα. Και ας πάμε. Λοιπόν, για Έλσα, για βάσει το χαρτάκι που μας έχει φτιάξει. Ωραία, να φάτε μια μισή κουταλιά από σως, αυτή τη σως, εδώ, Τι βρήκες αυτή? βρήκα, Είναι λιγμένη. όχι, Θα το δούμε έτσι τώρα. πιστεύω. Όχι, δεν είναι, και με λίγη οδοντόκρεμα, ελάχιστη, δεν βάλουμε πολύ επειδή τη χρειαζόμαστε για άλλα υλικά. Δεν πρέπει να το καταπιούμε. Θα το καταφύγει. Τι λες? Τι το όκρεμα, πού το βρήκες αυτό το κορίτσι μου. Δεν το καταπιούμε, απλά το βάλω στο στόμα. Θα το φτύσω αμέσως. Ωραία, παιδιά, δεν ξέρω εκεί. Ωραία, πάμε να το κάνουμε. Υπάρχει ένα. Ωραία. Παιδιά, δεν θα Αυτή είναι η το κουταλιά. φτύνουμε. Αυτό εδώ να το φτύνουμε, είναι πολύ βρώμικο. Μας πολύ, εντάξει. Παιδί μου είναι έμιση, δεν έχω βάλει πολύ. Κοιτάξτε πόσο χρόνο έχω βάλει. Έλα και μπροστά να δει. Και γεύση μέντας. Έλα. Δεν βγάζει αυτή. Εντάξει, έχει. Όπως βλέπετε, burger sauce. Πόσο έβαλες? Τι πόσο έβαλες? Λίγο είναι. Ωραία. Τι εγώ? Πάμε από εδώ. Είσαι πρώτος. Άσε, εσύ γλύψε το κουτάλι μου μετά. Θα το πλύνουμε. Όχι νομίζω. Για να μην συνεχίσει. Πάμε. 1, 2, 3. Όλο το πες αυτό εκεί πέρα. Έλα. Θα το καταφύγουμε. Πώς μου το λες αυτό, πώς το βρήκες εδώ φάω. Εντάξει, εγώ δεν το έβαζα. Λοιπόν, έλα, Ναι, καλά. μετρήστε για μένα. 1. Θα το πλύνω. Παιδιά, είναι απέσιο. Είναι σειρά του. Θα το βάλω εγώ. Πρέπει να φέρεις αυτή η Κωνσταντίνα. Σιγρά. Τι. Μου πονάει και κοιλιά ρε φίλε. Ήρθε η ώρα. Είναι λιγότερο αυτό. Το βάλω εγώ. Εμένα μου πονάει κοιλιά. Δεν βάζει κιόλας. Ναι, αλλά περισσότερο τέτοιο γιατί είναι λιγότερο το άλλο. Ναι. Έλα Δημήτρη, και με τη γλώσσα, Κάσε μωρή. Άλλο φρενάκι κάτω. Λοιπόν, κοιτάξτε τι μας έφερε η Έλσα. Ωραία, Μπράβο, είναι ίδιο κάτσε. της γαλαξίας. Σπον και γαλατάκι όπως βλέπετε. Και το πιο γαλατάκι. Και αλάτι. Ωραία. Ωραία. Θα πιούν ένα σφινάκι από λίγο γάλα, ξύδι, λίγο βεβαίως. Θέλω και να βάλουμε λίγο, πολύ ξύδι, λίγο γάλα γιατί δεν μπορώ το γάλα. Ωραία, και λίγο αλάτι. Ωραία, ξεκινάμε με το Δημήτρη. Πολύ λίγο γάλα, please. Και πολύ ξύδι. Είναι λιγμένο. Το γάλα. Όχι, δεν είναι. Τόσο πολύ τι λες, Α, ναι, συγγνώμη. Δεν μπορώ το γάλα. Να κάνουμε το 100%. Ωραία. Έλα πιο κοντά, καλή μου. Λοιπόν, βάλει κοιτάξτε πώς υπερβολικά έχει. πολύ ξύδι. Υπερβολικά Δεν με πολύ. νοιάζει, βάλει κι άλλο. Θέλει κι άλλο κιόλας. Ωραία, εγώ θα να βάλω το αλατάκι. Και αλάτι μην βάλεις πάρα πολύ. Όχι, πολύ λίγο. Το μυρίζω. Άλλη μία. Και άλλη Μικρή. μια. Ωραία. Ήρθε η ώρα σου, Δημήτρη. Να έχω έτοιμη την βρύση. Ένα. Ναι. 1, 2, 3. Άλλο μία. Ωραία, το σφινάκι του Θα έκανα Μάκη. σκατά. Ξέρω εγώ είναι... Όχι, είναι σκάφη. Ωραία. Ωραία, στο Μάκη, επειδή ο Δημήτρης δεν ήθελε να του βάλουμε πολύ γάλα, δεν μπορούμε να του βάλουμε κανονικό γάλα και κανονικό ξύδι. Ωραία, εντάξει. Κανονικό ξύδι, εγώ τι έφτιαξα. Εγώ θέλω λίγο ξύδι. Όπως όταν σου είπε λίγο γάλα, εγώ θέλω λίγο ξύδι. Θα βάλω εγώ. Ωραία. Μου πέσε πάνω. Εγώ θα σας βάλω αλάτι. Ωραία. Με 2 κουταλιές όπως το βάλω και εγώ. Τόσο. Φτάνει. Δεν έχω άλλα τα δαχτυλά μου. Ρε, έλα εδώ. Άστα. Εντάξει, άστο. Ωραία, 1. 1, 2, 3. Μη φτύσεις εκεί, πρόσεχε. Γύρνα πλάτη. 1, 2, 3, πάμε. Έλα. Εγώ το έκανα ρε Κώστα.
θα βάλουν στη μάπα του, πώς να το πω. Αυτή. Μάπα. Που είχατε βάλει πριν και Δεύτερος. αυτό. Όχι. Πετάω πού, από παντού, θέλω. Ναι. Όχι εδώ πέρα, σηκώνται στο μαλλί. Όχι σηκώνται στο μαλλί. Εδώ πέρα. Θα το Μια βάλεις- κουμπάς. Θα το βάλεις εδώ. Πάμε. Σκάσε. Εγώ δεν βάζω, τέλος. Πάμε. Όχι, θα το βάλουμε μετά το άλλο. Άλλο εδώ. Και εδώ πέρα στη μύτη, παιδί μου. Βρωμάει. Δεν έβαλε στη μύτη σου. Έβαλα και βρωμάει. Δεν έβαλε. Δώσε μου το άλλο. Έλα. Θα σου βάλω εγώ. Έλα. Χαμηλάει. Η Μέντα βγάζει την ιδεολογία φάτε. Εγώ τώρα. Ναι. Δεν είναι πολύ άσχημα, βάλεις τη μέτα μετά. Να βάλεις όμως, επειδή ο Μάκης δεν το έπλωσε πολλά, να το πλώσεις εσύ. Κάτσε να δω. Πάμε. Έλα. Όχι. Κι άλλο. Ο Μάκης έβαλε υπερβολικά πολύ. Κοίτα. Εντάξει είναι αυτό. Εντάξει είναι. Θα σου βάλω εγώ αν είναι κι άλλο. Πάμε. Θα το πλώσω όμως κανονικά. Όχι, είναι πολύ λίγο αυτό. Υπερβολικά λίγο. Κι άλλο λίγο. Έλα, κι άλλο λίγο. Παράκα με... Έκανα αυτό! Έλα. Περίμενε, έχεις και τη μέντα. Δεν έβαλες καθόλου σε αυτό. Έχει βάλει, αλλά τι να το έχει λείψει. Γρήγορα! Όχι αυτό, όχι αυτό. Έλα, στη μύτη βάλει πρώτα. Είσαι κι άχρηστος. Αλήψε το όμως. Ο Δημήτρης τα άλυψε πολύ. Μπράβο. Και στη μύτη άλυψε εδώ. Ωραία, πήγαινε πλήτω. Γεια σας, Ρίξε παιδιά. όλα κάτω. Μπράβο, ρε. Ωραία. Μία κουταλιά από αλάτι. Είναι εντάξει το κάτω. Ναι. Δεν κάνατε πλακίες. Λυπίζουμε. Έλα. Αυτό παίρνει το. Χειρότερη. 1, 2, 3. Και. Όλο. Κότα. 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 Έβαλα το άλλο στο σώμα μου μέσα. Έλα. Πήρε και έλα. Το τελευταίο. Πρώτα τελευταίο. Το τελευταίο. Πρώτο τελευταίο. Τελευταίο. Πρώτο τελευταίο. Δεν ξέρω. Κάτι με το χρήμα. Ωραία, θα βάλουμε στα χείλια τους. Αλάτι. Έτσι, κοιτάξτε. Έλα μου. Θα πάω λίγο πάνω, θα κάνει ένα Δημήτρη μόνο του. Λοιπόν, ένα, Πάμε. 2, 3. Είσαι άγια. Παίρνω λίγο ακόμα, δεν φαίνεται τίποτα. Α, εγώ. Κωνσταντίνα, για πες μου την ιστορία σου. Αυτό δεν είναι πολύ. Εντάξει, κάτω. Κάνε και έτσι όπως έκανα εγώ. Δεν καίει. Παιδιά, αυτό ήταν το Extreme Challenge στις προκλήσεις 2. Ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο. Γίναμε χάλια. Ο Δημήτρης δεν ξέρω αν το βλέπετε. Έχει κλείσει ακόμα εδώ. Περίμενε. Έχουν γίνει όλα χάλια. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. 3. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Κάντε ένα like, subscribe. Αν θέλετε, πέστε μας τι να, Ήταν απέσια. πέστε μας τι να κάνουμε στο επόμενο challenge. Θα βάλω εγώ το επόμενο challenge. Πάλι Βάλω όχι. πολύ αγιαστικά πράγματα. Ναι. Και ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο. Κάντε share. Και τα λέμε στο άλλο challenge. Αντίο!